με διαβεβαιώνεις ότι θυμάσαι ό,τι οδηγίες σου. Όχι, σας διαβεβαιώνω ότι δεν θα ακούσω άλλες. Και πολύ καλά θα κάνεις. Να σε χαιρετήσω Κατηρίανη. Και δεν θα ακούσω άλλες, γιατί ξέρω ότι αυτά είναι τα τελευταία 5 λεπτά μαζί σας. Και θέλω επιτέλους να σας πω κι εγώ κάποια πράγματα. Ορίστε. Κυρία Αλεξάνδρα, ξέρω ότι με αγαπάτε. Το έχετε αποδείξει πια πολλές φορές. Και όλα τα σχόλιά σας και τα αστεία σας είναι ένα παιχνίδι σας απέναντι στη ρουτίνα. Για μικρή ανόητη ξέρεις πολλά, ομολόγω. Εκείνο όμως που δεν ήξερα είναι ότι σας αγαπάω κι εγώ. Ξέρω. Ήξερα ότι σας θαυμάζω για τον τρόπο που μεγαλώσατε τα παιδιά σας, τον τρόπο με τον οποίο αγαπάτε τον κύριο Μενέλαο, την τέχνη σας, την ουσιαστική αγάπη σας για όλους. Αδωνία, έχεις βγει. Και όμορφος ακόμα. Πολλές φορές σκεπάζετε η ανασφάλειά σας, αλλά ότι σας αγαπάω εγώ δεν το ήξερα.